23η ενέργεια, όσοι έχετε γεννηθεί 23 του μηνός, 5 του μηνός, καθώς και εσείς του Μαΐου, σας αφορά αυτό το βίντεο. Η δική σας ενέργεια έχει να κάνει με την ενέργεια του νόμου, με την ενέργεια της τάξης. Είστε οικογενειάρχες της γεωμετρίας της ψυχής, είστε αυτοί που σας αρέσουν οι παραδόσεις, κρατάτε και τις παραδόσεις στην οικογένεια, στη θρησκεία, τις παραδόσεις της φυλής σας. Σας αρέσει αυτός ο θεσμός, σας αρέσει η τάξη γενικότερα. Σας έχει όμως δοθεί και ένα πάρα πολύ σπουδαίο ταλέντο και είναι αυτό της διδασκαλίας, της ευγλωτίας. Εσείς με αυτή την ενέργεια έχετε εκείνο το μοναδικό χάρισμα να μαθαίνετε πολλά πράγματα, να πρέπει φυσικά να τα μεταδώσετε, να έχετε μαθητές και έχετε το πολύ σπουδαίο να τα λέτε τα δύσκολα, να τα μεταφέρετε πολύ εύκολα στον κόσμο και έτσι ο κόσμος μπορεί να καταλάβει τις πολύ δύσκολες έννοιες μέσα από εσάς. Και αυτό πραγματικά είναι ένα σπουδαίο χάρισμα και σας έχει δοθεί από το σύμπαν για αυτό το λόγο, για να μπορείτε να μεταφέρετε εσείς τα νέα πράγματα στον κόσμο με πάρα πολύ απλό τρόπο. Στα μείον αυτής της ενέργειας είναι η άρνησή του να θέλει να μεταδώσει τη γνώση, η άρνησή του να θέλει να μοιραστεί αυτά που γνωρίζει ή να είναι επικριτικό και πολλές φορές ίσως να βάζετε σε κουτάκια τους ανθρώπους. Εκείνος είναι έξυπνος, εκείνος δεν είναι έξυπνος. Να θυμάσαι πως είσαι ο δάσκαλος και μπορείς να γίνεις ο καλύτερος δάσκαλος των μαθητών. Κράτα αυτό το ταλέντο και αξιοποίησέ το για το καλό το δικό σου και για το καλό όλου του κόσμου.